Εκπροσωπώντας σήμερα την νεολαία του ΕΠΑΜ, απευθύνω χαιρετισμό στη σημερινή εκδήλωση. Το πρόγραμμα των πρώτων 100 ημερών που θα παρουσιάσει το ΕΠΑΜ είναι αυτό που λείπει σήμερα από την κοινωνία για να ξεσηκωθεί, διεκδικώντας ένα καλύτερο αύριο. Κανείς δεν ξεσηκώνεται αν δεν ξέρει το γιατί και το πώς, χωρίς στόχους και ξεκάθαρο όραμα. Η απόψινή εκδήλωση είναι το αποκορύφωμα μιας 3 περίπου χρόνων προσπάθειας του ΕΠΑΜ για να δώσει το απαιτούμενο όραμα στην ελληνική κοινωνία. Ξεκινώντας την ομιλία μου, θέλω να σας παρουσιάσω τους λόγους για τους οποίους συγκροτήσαμε την νεοσύστατη πολιτική μας οργάνωση. Οι λόγοι δεν είναι άλλοι από τα πλήρη αδιέξοδα που βιώνουμε σαν νέοι άνθρωποι. Οι αριθμοί μιλάνε από μόνοι τους. Σύμφωνα με την Ελστάτ, η ανεργία των νέων κάτω των 25 χρόνων στη χώρα μας αγγίζει το 60%, ενώ στο σύνολο της Ευρωπαϊκής Ένωσης το 23,7%. Και όσοι δουλεύουν, οι προνομιούχοι, έχουν να αντιμετωπίσουν ένα νέο εργασιακό μεσαίωνα με ελαστικά ωράρια, έλλειψη συλλογικών δικαιωμάτων, απλήρωτες υπερορίες, 7ήμερη εργασία και μισθούς πείνας. Η σύγχρονη εργασία προσομοιάζει περισσότερο από κάθε άλλη ιστορική περίοδο με τη δουλεία. Δεν είναι υπερβολικό λοιπόν να πούμε ότι σήμερα οι εργαζόμενοι είναι οι σύγχρονοι σκλάβοι. Το ανησυχητικό είναι ότι η δική μας γενιά των νέων και οι επόμενες που ακολουθούν εισέρχονται και γαλουχούνται σε αυτό το περιβάλλον εργασιακών σχέσεων, με αποτέλεσμα να επικρατεί η άποψη ότι το υπάρχον είναι ταυτόχρονα και αιώνιο. Ή με άλλα λόγια, ότι δεν υπάρχει εναλλακτικός δρόμος και πρέπει όλοι μας να συμβιβαστούμε με τη φτώχεια, την ανασφάλεια και την αναξιοπρέπεια. Η ακόλουθη, πολύ γνωστή ρίση του Ρουσό είναι εξαιρετικά επίκαιρη. Όποιος έχει γεννηθεί στη σκλαβιά, γεννιέται για τη σκλαβιά αναμφισβήτητα. Οι σκλάβοι χάνουν τα πάντα μέσα στις αλυσίδες τους, ακόμα και την επιθυμία τους να τις αποτινάξουν. Ο καταναγκασμός έφτιαξε τους πρώτους δούλους και η δειλία τους διαιώνισε. Ας υπερνικήσουμε λοιπόν τη δειλία και τους φόβους μας, ώστε να υλοποιήσουμε το σύνθημα «Ας μην ζήσουμε σαν σκλάβοι», το οποίο βλέπουμε συχνά γραμμένο στους τοίχους με σπρέι. Μήπως κατά συνέπεια η φυγή είναι η λύση? Μήπως στο εξωτερικό βρίσκεται η πολιτεία του ηλίου που ονειρεύεται ο σύγχρονος νέος? Η απάντηση είναι κατηγορηματική. Όχι. Η μετανάστευση σε άλλη χώρα για την αναζήτηση εκεί ενός καλύτερου μέλλοντος, είτε προκύπτει από άμεσες ανάγκες επιβίωσης, είτε από επιλογή, είναι πλήρως ευθυγραμμισμένη με τις επιθυμίες και τις επιταγές της σύγχρονης υπερεθνικής ελίτ, η οποία θέλει ανοιχτά σύνορα για την ελεύθερη μετακίνηση των εργαζομένων, ώστε να συντρίψει σε παγκόσμιο επίπεδο τις εργατικές αντιστάσεις και να μετατρέψει τον πλανήτη μας σε μια δαρβινική αρένα, όπου τα άτομα ανταγωνίζονται μεταξύ τους για την ανάδειξη και την επικράτηση του ισχυρότερου. Οι σύγχρονοι ολιγάρχες θέλουν τον άνθρωπο νομά, ξεριζωμένο από την πατρίδα του, από την ιστορία του και τις πολιτισμικές του ρίζες, και κατά συνέπεια αδύναμο και έρμεο στις ολοένα και πιο βάρβαρες απαιτήσεις του μεγάλου κεφαλαίου. Ενδεικτική για το θέμα αυτό είναι η στάση που κράτησε η Διεθνής Ένωση Εργατών 1864-1872 στην πολιτική εισαγωγή ξένων εργατικών χεριών σε μια χώρα όπου το εργατικό κίνημα ήταν σε άνοδο. Αυτή λοιπόν η πολιτική της αποτυπώνεται πολύ χαρακτηριστικά σε ένα κείμενο του Μάρξ με τίτλο «Η βοήθεια της Διεθνούς Ένωσης Εργατών στο συνδικαλιστικό κείμενο», που γράφτηκε το 1871, και λέει το εξής. Ένα από τα μέσα που χρησιμοποιεί συχνά το κίνημα της χειραφέτησης είναι η απεργία. Όταν παλιά ξεσπούσε μια απεργία σε μια χώρα, καταπνιγόταν με την εισαγωγή ξένου εργατικού χεριού. Η Διεθνής έβαλε πρακτικά ένα τέρμα σε αυτές τις μεθόδους. Μόλις πληροφορηθεί για την απεργία που ετοιμάζεται, μεταφέρει το νέο στα μέλη της που μαθαίνουν έτσι πως ο τρόπος της πάλης είναι απαγορευμένο πεδίο. Έτσι οι βιομήχανοι μπορούν να υπολογίζουν μόνο στους δικούς τους εργάτες. Τι προκύπτει από το παραπάνω απόσπασμα? Το εξής απλό, το οποίο προκύπτει από νηφάλια και ψύχρεμη σκέψη. Ο εργαζόμενος λαός πρέπει πρώτα και κύρια να αντιμετωπίσει και να ξεμπερδέψει με τον τύραννο και τον εχθρό στον τόπο του. Παρ' όλα αυτά, εξακολουθούν να υπάρχουν νέοι που λένε ότι τίποτα δεν τους συνδέει με την Ελλάδα. Παρότι στις περισσότερες από αυτές τις περιπτώσεις ισχύει η φράση «Στερνή μου γνώση να σίγα πρώτα», οφείλουμε να επισημάνουμε στους νέους συμπατριώτες μας ότι το πρόβλημα δεν είναι ελληνικό. Η κρίση είναι παγκόσμια, η οποία στην Ευρώπη εκφράστηκε μέσω της κρίσης του ευρώ και της ευρωζώνης και στην οποία η Ελλάδα ήταν ένας από τους πιο αδύναμους κρίκους. Οι νέοι, με άλλα λόγια, θα αντιμετωπίσουν παρόμοιες καταστάσεις με αυτές της Ελλάδας στο εξωτερικό. Όποιος πιστεύει ότι στον σύγχρονο και άκρως εχθρικό για τον άνθρωπο κόσμο υπάρχουν ακόμα, χωρίς αγώνες και νίκες των λαϊκών κινημάτων, παραδεισένοι τόποι, τότε απλά δεν έχει δει τα στοιχεία. Ενδεικτικά αναφέρουμε ότι σύμφωνα με την Eurostat το μήνα Νοέμβριο του 2013 η ανεργία αυξήθηκε σε σύγκριση με τον Οκτώβριο του ίδιου χρόνου κατά 19.000 άτομα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, τον 28,
και κατά 4.000 άτομα στην Ευρωζώνη. Επιπρόσθετα, σε σύγκριση με τον Νοέμβριο του 2012, η ανεργία αυξήθηκε κατά 452.000 άτομα στην Ευρωζώνη και κατά 278.000 άτομα στην Ευρωπαϊκή Ένωση των 28. Στο ίδιο στατιστικό δελτίο της Eurostat αναφέρεται ξεκάθαρα ότι η οικονομική κρίση έχει πλήξει περισσότερο τους νέους από όλες τις υπόλοιπες ηλικιακές ομάδες. Άρα το κλίμα είναι εξίσου εχθρικό και οι προοπτικές άκρως δυσίωνες και στην Ευρώπη. Το ίδιο επικρατεί και στην υπόλοιπη Ιφίλιο, όπου ο κίνδυνος και η αβεβαιότητα που χαρακτηρίζει και στοιχειώνει τις νέες γενιές σήμερα αποτυπώνεται και στην αντίστοιχη μελέτη του Διεθνούς Γραφείου Εργασίας, το οποίο επέλεξε για τη μελέτη του που αφορούσε στις παγκόσμιες τάσεις στην απασχόληση των νέων για το 2013, τον τίτλο «Μια γενιά σε κίνδυνο, είναι επικίνδυνο να είσαι νέος σήμερα». Όσον αφορά δε στο 2014, πάλι το Διεθνές Γραφείο Εργασίας καταλήγει στα ίδια συμπεράσματα και αναφέρει χαρακτηριστικά ότι η αγορά εργασίας για τους νέους χειροτερεύει ακόμη περισσότερο. Οπότε τα στοιχεία λένε με αμήλικτο τρόπο ότι ο νέος σήμερα δεν έχει άλλη επιλογή από το να συμμετέχει στη χώρα του στον αγώνα που πληρεί όλες τις προϋποθέσεις για να εξελιχθεί στη μητέρα όλων των μαχών μεταξύ της δημοκρατίας και του ολοκληρωτισμού. Μεταξύ των δυνάμεων της προόδου από τη μία και από την άλλη των δυνάμεων που απειλούν να επισύρουν και να σύρουν την ανθρωπότητα στην απόλυτη βαρβαρότητα. Φυσικά η μεταβατική κυβέρνηση μέχρι τη δημιουργία νέου συντάγματος, η Επιτροπή Εθνικής Σωτηρίας δηλαδή, στην οποία επαγγέλλεται το ΕΠΑΜ και θα αναλύσει ο Δημήτρης αργότερα, θα πρέπει μέσω του ελέγχου της νομισματικής κυκλοφορίας να επενδύσει και να δώσει προτεραιότητα στην ζωντανή, ακριβή και εξειδικευμένη εργασία των νέων, ώστε να δώσει κίνητρα στους ξενιτεμένους μας επιστήμονες να γυρίσουν και να παράγουν στην πατρίδα μας. Η ευθεία επίθεση των αριστοκρατών του χρήματος εις βάρος των λαών αντανακλάται στη χώρα μας και με τη μεθοδευμένη προσπάθεια των δοσολογικών κυβερνήσεων να αποσαθρώσουν το σύστημα εκπαίδευσης. Η προσπάθεια αυτή ξεκινάει πολύ παλιά, λόγω πίεσης χρόνου, δεν θα το αναλύσω όλο. Ξεκινάει ήδη από την πρώτη περίοδο της μεταπολίτευσης, με τους νόμους 576 του 1977 και 815 του 1978. Συνεχίζει με την περίοδο Αρσένη, τη διακήρυξη της Μπολόνια, το 2007 με την κυβέρνηση Καραμαλή και Υπουργό Παιδείας στη Γιαννάκου με το νόμο Πλαίσιο. Το 2011 επί Πασόκ με το νόμο 4186. Και στον νόμο 4186 θα επιμείνω λίγο, ο οποίος έμεινε ανενεργός μέχρι την τροπολόγησή του από τη συμμαχική κυβέρνηση Νουδού Πασόκ Δημάρ και ο οποίος αποτελεί το απάβγασμα όλων των αποτυχημένων μεταρρυθμίσεων του παρελθόντος, που τελικά δεν εφαρμόστηκαν λόγω των έντονων αντιδράσεων που προκάλεσαν. Ο νόμος αυτός επιτάσσει χωρίς περιστροφές, αντανακλώντας έτσι την ευθεία επίθεση που εξαπολύουν σε όλα τα μέτωπα ή από πάνω στους από κάτω, την κατάργηση του δημοσίου και δωρεάν πανεπιστημίου, την κατάργηση του ασύλου, την κατάργηση των συλλογικών οργάνων των ΑΕΗ, δηλαδή την ακύρωση της αυτοδιοίκησης του πανεπιστημίου, τη μετακύληση του κόστους της εκπαίδευσης από το κράτος στα ελληνικά νοικοκυριά, την ολοκληρωτική μεταφορά του σχολείου στο φροντιστήριο, την κατάργηση των λογαριασμών έρευνας των πανεπιστημίων, τη δημιουργία ενός κοινού υπερλογαριασμού νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, τη διανομή των χρημάτων του κράτους στα πανεπιστήμια από ανεξάρτητη αρχή και τη δημιουργία εν τέλει φθηνού εργατικού δυναμικού. Οι νέοι πτυχιούχοι, σύμφωνα με τον νόμο αυτόν, οφείλουν συνεχώς να εξειδικεύονται πληρώνοντας, ώστε να απασχολούνται σε ολοένα και πιο επισφαλείς δουλειές. Είναι δηλαδή πλήρως αναλώσιμοι. Δεν είναι όμως μόνο αυτό. Και εδώ πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη προσοχή. Οι νέοι πτυχιούχοι είναι επιπλέον οι υπερχρεωμένοι του μέλλοντος, καθώς ο κάθε σπουδαστής θα χρηματοδοτεί το δικό του εξατομικευμένο πρόγραμμα μέσω ενός συστήματος δανείων σε συνεννόηση με τον τραπεζικό τομέα. Πρέπει να αναφερθούμε και στο 2012 επί Αρβανιτόπουλου, οπότε εφαρμόζεται και ο νόμος 4009 στα ΑΕΗ, ο οποίος συνοδεύεται από το Σχέδιο Αθηνά του Ιανουαρίου του 2013 και το νόμο για το νέο Λύκειο του Σεπτεμβρίου του ίδιου έτους, του 2013. Το Σχέδιο Αθηνά ουσιαστικά θεσμοθετούσε τη δημιουργία χώρου για την παρουσία και επέκταση των ιδιωτικών επιχειρήσεων τριτοβάθμιας εκπαίδευσης, η ΕΚ και κολέγια, και επίσης ξεπουλούσε την περιουσία των ΑΕΗ μέσω του ΤΑΙΠΕΔ ώστε να εξυπηρετηθεί το χρέος. Τέλος, δημιουργεί τις προϋποθέσεις ώστε σε ένα επόμενο στάδιο να επιβληθούν και δίδακτρα. Τον Ιανουάριο 2013 ιδρύονται δύο υπεροργανισμοί, η ΝΕΔΙΒΙΜ και ο ΠΕΠ, για τη χρηματοδότηση και την πιστοποίηση αντίστοιχα των άτυπων ιδιωτικών εταιριών τριτοβάθμιας εκπαίδευσης.
Τέλος, ο νόμος για το νέο Λύκειο συμβάλλει στη δημιουργία ενός άκρως εχθρικού, αμοραλιστικού και ανταγωνιστικού Λυκείου, στο οποίο η πρόσβαση στην τριτοβάθμια εκπαίδευση καθίσταται σχεδόν αδύνατη, με αποτέλεσμα την τεράστια διαρροή των μαθητών και τελικά την παραγωγή φθηνού και εντελώς αναλώσιμου εργατικού δυναμικού. Φέρνει επίσης την οικονομική απόγνωση στα νοικοκυριά, με την, όπως προαναφέραμε, δραματική αύξηση των ενισχυτικών φροντιστηριακών μαθημάτων. Οπότε, συμπερασματικά, από όλη την παραπάνω περιοδολόγηση, αντιλαμβανόμαστε ότι η επιθυμία των κυβερνώντων είναι η μετατροπή του εκπαιδευτικού συστήματος στην Ελλάδα σε ένα σύστημα παραγωγής όχι μορφωμένων ατόμων, με την πλήρη σημασία του όρου, αλλά ευέλικτων απασχολήσιμων, επιχειρηματιών μόνο της φτηνής τους εργατικής δύναμης. Μετασχηματίζεται λοιπόν το σύστημα παιδείας μας σε ένα σύστημα παιδείας αντίστοιχο, αλλά ως χειρότερη εκδοχή με αυτό της Αγγλίας, όπου ο φοιτητής δεν αποκαλείται student, αλλά πελάτης, customer. Πλήρως ευθυγραμμισμένο και κάτω από τις επιταγές των δυνάμεων της αγοράς. Στη νέα Ελλάδα του success story, της ανάπτυξης και των μνημονίων, ο μαθητής και ο φοιτητής δεν έχουν ελεύθερο χρόνο, καθώς τον εξαντλούν περιφερόμενοι μέσα στο άγχος για την απόκτηση επιπρόσθετων τίτλων κατάρτισης, τα οποία μάλιστα πληρώνουν μέσω δανείων. Η θηλιά του χρέους αγκαλιάζει και απειλεί να πλήξει πια ολόκληρη την κοινωνία. Κανένας δεν ξεφεύγει πια από τα δεσμά του. Εισάγονται τέλος τεχνιέντος στην καθημερινότητα έννοιες όπως η διαβίου μάθηση, η εξαποστάσεως εκπαίδευση, η κατάρτιση και η αγορά της εκπαίδευσης. Το ερώτημα που ακολουθεί μετά από όλα αυτά, και είναι εύλογο φυσικά, δεν μπορεί να είναι άλλο από το πώς αντιστεκόμαστε. Η απάντηση δεν πρωτοτυπεί και περιστρέφεται γύρω από την ανάγκη και την αξία της οργάνωσης. Η φωνή του ενός είναι η φωνή κανενός, λέει μια αρχαία παροιμία, και φυσικά η ιστορία έχει επιβεβαιώσει πλήρως το νόημά της. Ως μονάδες, τα άτομα είναι αδύναμα και ανίκανα να απαλλαγούν από τον ζυγό και την εκμετάλλευση. Ενώ λοιπόν οι ίδιες οι υλικές συνθήκες της ζωής των εκμεταλλευόμενων ατόμων τα αναγκάζουν να κριτικάρουν την υπάρχουσα τάξη πραγμάτων και τα μετατρέπουν σε ενδυνάμει φορείς της πρόοδου, δεν γίνονται πραγματικοί φορείς της πρόοδου παρά μόνο όταν περάσουν από το ατομικό ιδιωτικό στο συλλογικό. Στο σημείο αυτό λοιπόν έγκυται και η αξία της οργάνωσης. Στην ικανότητά της δηλαδή να συγκεντρώνει τις ασήμαντες μονάδες άτομα σε μια συλλογική δύναμη, σε ένα σώμα και σε ένα όργανο σκέψης και δράσης. Έτσι, ως νεολαία του ΕΠΑΜ, αναγνωρίζουμε την διαχρονική αξία της οργανωμένης και μαζικής δράσης στους χώρους δουλειάς, στα πανεπιστήμια, στα σχολεία και στις γειτονιές, και γι' αυτό προτείνουμε και παλεύουμε για τα εξής. Οι μαθητές, όσο και οι φοιτητές, πρέπει να κινητοποιηθούν και να απαντήσουν με συλλογικούς αγώνες, αρχίζοντας από τις γενικές συνελεύσεις τους και να βγαίνουν μέσα από αυτές με αγωνιστικές αποφάσεις, καταλήψεων, λειτουργικών καταλήψεων, κινητοποιήσεων κτλ., βάζοντας φρένο στην εκπαιδευτική αναδιάρθρωση που επιχειρούν κυβέρνηση και τρόικα, καθώς επίσης και στα συνολικότερα σχέδιά τους. Οι μαθητές επίσης πρέπει να απαιτήσουν την επαναπρόσληψη όλων των δασκάλων που απολύθηκαν από τις μνημονιακές πολιτικές, την επαναλειτουργία όλων των σχολείων που έκλεισαν ή συγχωνεύτηκαν τα τελευταία χρόνια και την θεμελίωση της δευτεροβάθμιας και της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης σε νέα βάση που θα προάγει την κριτική σκέψη. Οι φοιτητές, από την μεριά τους, θα πρέπει με τους αγώνες τους να επιβάλλουν ξανά την αυτοδιοίκηση των πανεπιστημίων τους και τη διασφάλιση της ουσίας του άρθρου 16 του Συντάγματος περί δημόσιας και δωρεάν παιδείας. Δεύτερον, τη συμμετοχή των νέων, ο καθένας από το μετερίζει του, στη γενική πολιτική απεργία, ώστε να ανατραπεί η ειδοσυλλογική κυβέρνηση. Η θεμελιώδης διαφορά της γενικής πολιτικής απεργίας από οποιαδήποτε άλλη μορφή που μπορεί να πάρει ανατροπή μιας κυβέρνησης είναι ότι στην προκειμένη περίπτωση αυτός ο οποίος εξαναγκάζει σε παρέτηση την κυβέρνηση δεν είναι κάποιος εξωτερικός παράγοντας, όπως μια ξένη πρεσβεία ή συγκεκριμένα οικονομικά συμφέροντα, αλλά ο ίδιος ο λαός. Εκεί λοιπόν έγκυται η διαφορά. Στο γεγονός ότι ο λαός μαθαίνει τον τρόπο με τον οποίο μπορεί να επιβάλλει και να διαμορφώσει ο ίδιος τις πολιτικές εξελίξεις, ανάλογα με τις ανάγκες και τα συμφέροντά του. Κάτι που αποτελεί εγγύηση για τις εξελίξεις στο μέλλον, διότι η επόμενη κυβέρνηση που θα έρθει, όποια και να είναι αυτή, θα έχει απέναντί της ένα λαό κυρίαρχο, ο οποίος έχει εμπιστοσύνη στις δυνάμεις του και έχει μάθει να ανεβοκατεβάζει κυβερνήσεις ανάλογα με τα συμφέροντά του. Το τρίτο είναι ότι η οργάνωση εκδηλώσεων ενημέρωσης και συζήτησης με τις οποίες ο νέος θα εισάγεται στην ομορφιά της συμμετοχής στις δημόσιες υποθέσεις. Το τέταρτο για το οποίο παλεύουμε είναι η αλληλεγγύη και η έμπραξη στήριξη
σε οποιοδήποτε κοινωνικό στρώμα πλήττεται από την πολιτική της λιτότητας. Το πέμπτο είναι ότι πρέπει να διατηρήσουμε ακμαίο το ηθικό του ελληνικού λαού με συνθήματα και επίματα σε τοίχους ανά τις γειτονιές. Το έκτο είναι ότι πρέπει να συντάξουμε ένα σχέδιο που θα αναφέρεται στα προβλήματα, τις ανάγκες και τις ιδιαιτερότητες της νεολαίας, το οποίο θα είναι άμεσα υλοποιήσιμο από την Επιτροπή Εθνικής Σωτηρίας. Σε κάθε εποχή όμως, έτσι και στη δικιά μας, υπάρχουν και αυτοί που απορρίπτουν κάθε μορφή οργάνωσης. Οι τύποι των ανθρώπων που παραγνωρίζουν τη συλλογική μαζική δράση είναι οι εξής. Στην πρώτη κατηγορία ανήκουν οι πράκτορες του συστήματος, τύπου ξηρού, που επιλέγουν τις ατομικές πράξεις της τρομοκρατίας από την χρονοβόρα και κοπιαστική δράση μέσα στο λαό για την οργάνωσή του. Οι ψευδοαγωνιστές αυτοί ταυτίζουν τη δική τους ψυχοπαθολογία με την επαναστατική δουλειά. Εξισώνουν τη δική τους διασύνδεση με τις μαφιόζικες οργανώσεις της νύχτας και του περιθωρίου με την πολιτική δουλειά μέσα στις μάζες. Οι επαναστατικές τους προσπάθειες περιστρέφονται γύρω από τη λογική που θέλει τον λαό παθητικό θεατή των εξελίξεων, ανεκπαίδευτο και τελικά ανίκανο να οργανωθεί και να κινητοποιηθεί ενωμένος ενάντια στους δυνάστες του και ο οποίος έσω εκ τούτου χρειάζεται ήρωες που θα τον ξυπνήσουν με τις τρομοκρατικές τους ενέργειες έναντι μεμονωμένων προσώπων του καθεστώτος. Βέβαια, το μόνο που καταφέρουν τελικά, διαχρονικά, είναι να τρομοκρατούν όχι τους ισχυρούς, αλλά το λαό που τους κατατάσσει και δικαίως στο περιθώριο. Στη δεύτερη κατηγορία ανήκουν οι ακαδημαϊκοί του αναρχικού αυτόνομου ρεύματος σκέψης, το οποίο δυστυχώς έχει μεγάλη επίδραση στη νεολαία σήμερα. Οι ακαδημαϊκοί αυτοί παραμερίζουν το λαό ως συλλογικό επαναστατικό υποκείμενο και εξυμνούν τον νέο ήρωα του δικού τους μύθου, που είναι το πλήθος. Είτε το αντιλαμβάνονται είτε όχι, με τα νέα νοητικά τους σχήματα θεωρητικοποιούν τη δική τους αδυναμία να μιλήσουν τη γλώσσα του λαού και να σπαταλήσουν χρόνο, μεγάλο μέρος της ζωής τους, μέσα στο λαό, αφουγκραζόμενοι τις σκέψεις και τις αγωνίες του. Και το χειρότερο απ' όλα είναι ότι το πλήθος των μικροαστών διανοητών είναι εξαιρετικά κοντά στον όχλο των φασιστικών οργανώσεων, όπου τα λούμπεν στοιχεία που συναποτελούν τον όχλο ακολουθούν πάντοτε τη σιδερένια πυγμή ενός Φίρερ. Στην τρίτη κατηγορία ανήκουν οι απογοητευμένοι και πλήρως εξαρτημένοι νέοι, οι οποίοι εκλογικεύουν την υποχώρησή τους και τους φόβους τους με την ανυπόστατη ιδέα ότι όλα κάποια στιγμή θα ισορροπήσουν και τα πράγματα ως διαμαγείας θα γίνουν όπως παλιά πριν την κρίση. Είναι οι άνθρωποι που αντιλαμβάνονται ή θέλουν να πιστέψουν ότι η κρίση είναι κάτι σαν φυσικό ή σαν βιολογικό φαινόμενο, σαν τη βροχή, σαν το κρυολόγημα, κάτι τέτοιο. Όπου θα κάνει τον κύκλο της και μετά θα ξαναδώσει τη θέση της στην ευημερία, χωρίς εμείς οι άνθρωποι να μπορούμε να κάνουμε και πολλά πράγματα. Αρκεί να κάνουμε υπομονή, να κοιτάμε τη δουλειά μας και να μην προκαλούμε την εξουσία και η ανάκαμψη δεν θα αργήσει να φανεί. Έτσι μας λένε. Η ίδια η σκληρή πραγματικότητα διαψεύδει και ακυρώνει καθημερινά αυτόν τον μύθο που πλάθουν αυτοί οι άνθρωποι για να καλομάρουν τους φόβους τους. Ο κατήφορος και η μαυρίλα που βιώνει η ελληνική κοινωνία θα λάβουν τέλος μόνο όταν η επέλαση των δοσιλόγων και των επικυρίαρχων προσκρούσει πάνω στο αδιαπέραστο εμπόδιο του λαού που θα παλεύει μέχρι τέλους για την πατρίδα του και την δημοκρατία. Καταλήγοντας λοιπόν, η νεολαία του ΕΠΑΜ είναι μια ανεξάρτητη οργάνωση με μοναδικά σημεία αναφορά στο λαό και τους νέους, όπου στις γραμμές της επικρατούν απολύτως οι αρχές της δημοκρατίας, η εισηγορία, η παρησία και η ισονομία. Η δημοκρατική μας ευαισθησία και λογική δεν μας επιτρέπει να έχουμε αρχηγούς και καθοδηγητές. Όλοι χρεωνόμαστε δουλειές και καθήκοντα. Σήμερα σας μιλάω εγώ, αύριο κάποιο άλλο μέλος μας. Δεν ξεχωρίζει κανείς ατομικά και όποιοι ρόλοι ανατίθενται εντός της οργάνωσης είναι προσωρινοί και για πρακτικούς λόγους. Στηρίζουμε και στηριζόμαστε από το ΕΠΑΜ σαν αδελφικές οργανώσεις, αλλά είμαστε εντελώς ανεξάρτητοι, γιατί μόνο έτσι θα μπορέσει να εκφραστεί πρωτογενώς ο νέος. Το κυρίαρχο όργανο είναι η συνέλευση των μελών μας και όλες οι αποφάσεις παίρνονται με ψηφοφορία. Είμαστε στην ουσία μια συνέλευση νέων πολιτών που συνειδητοποιεί την ανάγκη της πολιτικής οργάνωσης. Η μόνη πνευματική μας καθοδήγηση είναι η αγάπη μας για την πατρίδα και τη δημοκρατία. Εμπνεόμαστε επίσης και υιοθετούμε το τρίπτυχο του ΕΑΜ, εθνική ανεξαρτησία, λαϊκή κυριαρχία, κοινωνική απελευθέρωση, και αναγνωρίζουμε τέλος, μετά από την ανάλυση της σημερινής πραγματικότητας, χωρίς το βάρος και τις παροπίδες της ιδεολογίας ή καλύτερα της ιδεολειψίας, ότι η ιστορική συγκυρία επιβάλλει το μετοπικό χαρακτήρα στις πατριωτικές οργανώσεις. Μόνο μια μαζική, με τοπικού χαρακτήρα οργάνωση, η οποία θα υπερβαίνει το διαχωρισμό δεξιάς και αριστεράς, μπορεί στις σημερινές συνθήκες να αποτρέψει τον εμφύλιο και να ενώσει το λαό κάτω από τη σημαία του εθνικοπελευθερωτικού και του πατριωτικού αγώνα.
ενάντια στο φασισμό της δικομματικής, Νουδουπασόκ και στον ναζισμό των γραφειοκρατών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η ιστορία έχει δείξει ότι μόνο ένα λαϊκό μέτωπο που έχει στις γραμμές του μέλη απόλυτο πολιτικό φάσμα, από χριστιανούς, καθολικούς και φιλελεύθερους έως κομμουνιστές και αναρχικούς, και με προτάγματα την πάλη για την εγκαθίδρυση της δημοκρατίας και την αποτροπή της ανόδου του φασισμού, μπορεί να απειλήσει το σύστημα και να επιβάλλει την εξουσία του λαού. Αυτό συνέβη με το ΕΑΜ στην κατοχή, αυτό συνέβη και με τους Αντίτη Ντελ Πόπολο στην Ιταλία την περίοδο 1919-1922. Αυτό υιοθετούμε κι εμείς ως δομή της οργάνωσής μας, καθότι δεν ζητούμε επιστοποιητικά ιδεολογίας και κομματικές ταυτότητες. Καλούμε λοιπόν όλους τους νέους ανθρώπους που αντιλαμβάνονται την ανάγκη της λογικής και οργανωμένης αντεπίθεσης του ελληνικού λαού απέναντι στην πρωτόγνωρη απειλή που δέχεται. Να ενωθούμε όλοι μαζί σε ένα ευρύ, πατριωτικό, δημοκρατικό κίνημα που θα αποτελέσει την αρχή του τέλους όλου του σάπιου προδοτικού πολιτικού συστήματος, που εδώ και δεκαετίες λιμένεται τη χώρα υπονομεύοντας γενιές επί γενιών. Ένα κίνημα που θα δώσει πνοή και όραμα στην νεολαία, επαναφέροντάς τη στο προσκήνιο των εξελίξεων, όπως οφείλει να είναι κάθε νεολαία σε κάθε χώρα διαχρονικά. Ας σταθούμε αντάξει των ονείρων μας. Ήρθε η ώρα να τιμήσουμε το αίμα και την ένδοξη ιστορία των προγόνων μας, αλλιώς θα επισύρωμε και θα υποστούμε τη μήνυ της ιστορίας και του λαού που απογοητεύσαμε. Ευχαριστώ.